Τα ζουμιά. Τα ζουμιά. Αμάν, γιατί? Έσπασε. Καλό είναι. Ψήθηκε. Κατά τις 1 η ώρα μου. Μήπως να το σηκώσουμε πιο ψηλά. Μπεμπά. Δεν πιστεύω να κρυώνει. Τώρα ποτίζει. Πόσο είναι, φωτογραφία ή βίντεο? Φωτογραφία είναι. Τα δύο τα κορίτσια. Άντε πάντε όλοι μαζί εκεί να πείτε να το στείλω θείο το Λάζο. Φέρω το φτιάρι. Έλα, για πάνε καθίστε όλοι από εκεί και πείτε κάτι το θείο το Λάζο να το στείλουμε. Κάτσε. Μπείτε όλοι μέσα, ρε παιδιά. Ψιλοδουλειά, Ελένη. Έλα, τώρα κάνει όλα εγώ τα κάνα και τώρα κάνει πως κάνει δουλειά αυτός. Έτσι είναι αυτά. Άντε, πείτε. Δήμητρα, πες και εσύ στο πλάνο. Πείτε ένα Χρυσό Ζανέστη στο θείο και τη θεία. Θεία την Ούλα και τον θείο το Λάζο. Για νουλίτσα. Για νουλίτσα. Τι λέει παππούς? Άντε, πείτε Χρυσό Ζανέστη στο θείο το Λάζο. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Και γιορτάζει και ο Τάσος. Χρόνια πολλά Τάσος. Και τον πεθερό του τον παπά της θείας Νούλας. Συμπέθερο τον Τάσο. Όλους, θα πάρουμε και τηλέφωνο. Έτσι. Να εστιάσω εγώ στο τιμόμενο πρόσωπο. Θα κάνουμε έτσι εδώ πέρα, εδώ στο πόλο. Το ξανθό το μωρό. Το άσπρο και το ξανθό. Και εδώ ο μόνος που δεν γιορτάζει είναι το αρνί. Έλα. Εδώ παρατηρούμε την τεχνολογία κούδας Ανδρέας Παπαδόπουλος. Κούδας ΕΠΕ και ΣΥΑ όγκον Ε και ΙΙ. Ο ένας ο γιος βέβαια μόνο τρώει. Εδώ είναι ο Ανδρέας. Πες, τι γυάλες, στα αγγλικά πες κάτι ρε. Hello. Hello, how are you? Τι καλό ρε. Hello, how are you? Βλέπεις. Αυτά τα μαλλιά σου πολύ μέσα μπέσανε ρε. Μήπως σε ήμο. Ήμο είσαι. Ελένη. Ελένη. Για πες εδώ. Γεια σου θεία Νούλα πες. Έλα εδώ. Γεια σου θεία. Χρόνια πολλά. Εδώ κοίτα μην κοιτάς. Μην βγάζεις τον μότιλο. Έλα. I see. You see, τι you see. Α, you see. Έλα πες. Πες. Δεν λες. Πες εσύ καλέ. Έπεσε η πιπίλα. Καλέ. Ελένη. Ελένη πες. Χρόνια πολλά θεία Νούλα. Πες, μη γελάς εδώ πες. Ελένη. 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 Άμα είναι Ελενίτσα. γιατί και τις πατάτες τώρα. Πες χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ανεβάστε το λίγο πιο ψηλά. Γεια σου γεια, χρόνια πολλά. Αχ, δεν θα φάει τώρα αυτή. Έτσι, Θεέ μου. Σφράγισε το στόμα. Σφράγισε το στόμα. Κάνε μάμ. Έλα, μπαμπά. Μάμ. Έλα, μπαμπάκα. Καλά, σιγά με φάει. Αρνάκι θα φάει με τον παπά ρε, περιμένετε ρε.